Κλείσουμε τώρα με τον κύριο Καπραβέλο. Για να αλλάξει το μυαλό άνθρωπο. Δυστυχώς. Κύριε Καπραβέλο, καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Πού τη βρήκατε την καλημέρα, κύριε Καμπουράκη? Για πέστε μου και εμένα. Κακή μέρα. Όχι, να μην λέμε κακή μέρα. Εσείς θα μας πείτε γιατί είναι κακή μέρα. Εμείς δεν έχουμε λόγο. Κοιτάξτε, καλή τη βλέπουμε. Εμείς μέσα στα νοσοκομεία βιώνουμε αυτό τον εφιάλτη και την τραγωδία, κυρία Φλιτζάνη, εδώ και αρκετές εβδομάδες. Τα λέμε. Σήμερα ξεκινάμε μία εφημερία. Χτες διασωληνώσαμε ασθενείς εκτός ΜΕΘ. Πεθαίνουν συνέχεια συνάνθρωποι μας. Μεγάλος αριθμός θανάτων. Βλέπετε, η Βόρεια Ελλάδα αυτή τη στιγμή πλήττεται κυριολεκτικά από μία επίθεση που την έχουμε δει 2 και 3 φορές στο παρελθόν. Ναι, αλλά τον ακούσατε προηγουμένως στο Χρήστο, από την Αγία Τριάδα. Από την Τριανδρία, συγγνώμη. Δεν είναι κανείς. Ναι, κύριε Καμπουράκη, ξέρετε τι μου έλεγε η γιαγιά μου? Η γιαγιά μου έλεγε, εκεί που κοιμόμουν με πήρε ο ύπνος. Ξέρετε, πηγαίνανε το πρωί στα καπνά για να μαζέψουνε. Και λέει, αχ, δυστυχώς εκεί που κοιμόμουν με πήρε ο ύπνος. Και δεν μάζευε, πήγε όλη μέρα, πήγαινε χαμένη. Εδώ, κύριε Καμπουράκη, ή θα πάρουμε μέτρα, ή θα πάρουμε πραγματικά μέτρα. Έχουμε πάρει μέτρα. Εσείς γιατί μέτρα λέτε? Κοιτάξτε, κυρία Φλιτζάνη, από τη στιγμή που δεν αποφασίζουμε όλοι να εμβολιαστούμε, ή η πολιτεία δεν αποφασίζει να επιβάλλει τον υποχρεωτικό εμβολιασμό, που είναι και το μόνο μας όπλο. Μισό λεπτό, κύριε Καπραβέλα, μισό λεπτό. Εσείς δηλαδή πιστεύετε ότι πρέπει να υπάρξει υποχρεωτικός εμβολιασμός σε όλους ή σε συγκεκριμένες ομάδες? Κύριε Τζάνη, προς Θεού, έχεις ένα όπλο στα χέρια σου και κάθεσαι και γυρνάς γύρω-γύρω από το πρόβλημα. Λες, δεν μπορώ να καταλάβω έστω και έναν να έρθει να μου πει γιατί να μην εμβολιαστεί. Το λέει πολλοί κόσμος, όμως δεν εμβολιάζεται. Αυτό είναι άλλο. Εσείς λέτε για υποχρεωτικότητα. Ακούστε με, η παραπληροφόρηση που υπάρχει σε αυτούς και η άγνοια κινδύνου πάντοτε θα υπάρχει, κύριε Φλιτζάνη. Κανένας δεν γεννήθηκε ειδικός και κανένας δεν θέλει να κάνει τον έξυπνο. Εμείς που βιώνουμε μια κατάσταση, οι ειδικοί πάνω σε αυτό το θέμα έχουν μιλήσει με ξεκάθαρα λόγια ότι αυτός είναι ο μόνος δρόμος. Ωραία, κύριε Φλιτζάνη, δεν είναι υποχρεωτικός εμβολιασμός. Η άλλη λύση έχει 2 άξονες. Ένα είναι τα υγειονομικά πρωτόκολλα και το δεύτερο είναι οι περιορισμοί. Ακούστε με, δεχόμαστε μια επίθεση, έναν ιό θανατηφόρο που αφαιρεί ζωές. Δεν είναι απλά κάνει μια κοινή γρυπούλα. Αφαιρεί ζωές, χάνονται άνθρωποι. Άρα τα υγειονομικά πρωτόκολλα είναι αυστηρά, αυστηρότερα και αυστηρότατα. Τα μέτρα, τα περιοριστικά είναι ήπια, είναι σοβαρά, είναι και κεραυνοβόλα. Έχουν διάφορες διαβαθμίσεις. Όταν βλέπετε, ακούστε με, τα νοσοκομεία να καταραίουν, οι ασθενείς να νοσηλεύονται εκτός ΜΕΘ, που σημαίνει δεν έχουν την κατάλληλη θεραπεία. Τα κρούσματα είναι πάρα πολλά, δηλαδή η διασπορά είναι μεγάλη. Εσείς τι λέτε? Λογικά. Λογικά, να σας πω εγώ τι λέω. Δεν μπορούμε να σας πούμε εγώ τώρα τι θα γίνει. Προσέξτε, γιατί προσέξτε. Η εύκολη λύση για μένα είναι να πει lockdown παντού. Lockdown παντού. Ή υποχρεωτικός εμβολιασμός ή lockdown παντού. Βγείτε όμως έξω, δύο λεπτά. Βγείτε έξω εσείς τώρα. Όχι. Και πείτε. Είναι λάθος αυτό. Ποιος είναι υπέρ του lockdown? Ούτε εμβολιασμένος, ούτε ανεμβολιασμένος. Και ακούστε, από τη στιγμή, κύριε Καμπουράκη, που έχουμε εμβολιασμό, είναι τρελό να βγεις να κάνεις lockdown παντού. Τρελό. Ναι. Δηλαδή αυτός που θα το πει πρέπει να είναι τρελός. Μάλιστα. Αυτό που λέμε εμείς είναι πρώτα-πρώτα η επέκταση της υποχρεωτικότητας του εμβολιασμού και κάντε πιο αυστηρά και σοβαρά τα υγειονομικά πρωτόκολλα. Η επέκταση της υποχρεωτικότητας, σας το ξαναρώτησα, πού εννοείται? Στο γενικό πληθυσμό, εννοείται στα σχολεία, στους εκπαιδευτικούς, πού εννοείται? Αυτοί που κινδυνεύουν, ακούστε κύριε Φλιτζάνη, αυτοί που κινδυνεύουν παραπάνω, τα δείξατε και εσείς τα στοιχεία, οι θάνατοι είναι πολύ συγκεκριμένοι, είναι πάνω από 60. Αυτοί που είναι πάνω από 60 πρέπει να επεκταθεί ο εμβολιασμός. Αλλά και πάλι, ως ένα μήνυμα της πολιτείας, η υποχρεωτικότητα μπορεί να γίνει και σε διάφορες κατηγορίες. Δηλαδή στους δημόσιους υπαλλήλους, στους στρατιωτικούς, τους αστυνομικούς. Υπάρχει δηλαδή περιθώριο ακόμα να αυξήσουμε το τείχος ανοσίας. Και από την άλλη μεριά, δεν μπορεί να παρακολουθούμε κάτι που γίνεται στην κοινωνία και να μην παίρνουμε μέτρα. Δηλαδή, βλέπετε ότι η αλυσίδα της διασποράς στα σχολεία είναι σημαντική.
μπορούν να κάνουν μια εβδομάδα διακοπές, κύριε Αφιτζάνη. Έχουν κάνει πολύ καιρό διακοπές και όχι διακοπές έτσι όπως τις λέμε. Έχουν κάνει διακοπές μέσα σε ένα σπίτι μπροστά από έναν υπολογιστή για ένα χρόνο. Είναι και θέμα της ψυχολογίας των παιδιών. Δίκιο εκεί, Λένα, γιατρέ, αλλά και αυτό όμως είναι εντάξει. Κύριε Καμπουράκη, θα μπορούσε δεν να γίνει αυτό προτείνει, που λες. Να το προτείνει ένας υγειονομικός. Ούτε είναι στην αρμοδιότητά μου. Εντάξει. Επαναλαμβάνω, αλυσίδες διασποράς βλέπω. Τα γήπεδα, κύριε Καμπουράκη, να πιάσουμε εμείς την κουβέντα αυτή. Ναι. Βλέπετε κανένα μέτρο στα γήπεδα των 60.000 που στηβάζει το ένας πάνω από τον άλλον και φωνάζει. Υποτίθεται ότι τώρα μόνο εμβολιασμένοι μπαίνουν. Μα είναι μόνο εμβολιασμένοι. Αυτή τη στιγμή ναι. Το μέτρο έτσι είναι. Άλλο αντιρείτε. Εσείς νομίζετε λοιπόν ότι είναι ο μόνο εμβολιασμένοι. Και όπως και στις εκκλησίες. Αλλά παιδιά, ναι, εκκλησίες, μα, τα μέτρα, μα όταν παίρνεις μέτρα και δεν τα εφαρμόζεις. Έχεις δίκιο. Αυτά τα μέτρα. Σε αυτό έχεις δίκιο, γιατρέ. Δηλαδή, μέσα μαζικής μεταφοράς, κύριε Καμπουράκη, μέσα μαζικής μεταφοράς, βάλαμε το κυλιόμενο ωράριο. Πραγματικά, πάρα πολύ σωστό μέτρο. Εκεί βλέπετε τι κάνει η Γερμανία. Υποχρεωτικά πρέπει να έχεις τεστ για να μπεις μέσα. Να. Δεν μπορούμε να το κάνουμε και εμείς πιο αυστηρό το υγειονομικό οπότε πρωτόκολλο. Οπότε εσείς καταλαβαίνουμε ότι λέτε ότι πρέπει να υπάρξουν πιο αυστηρά μέτρα. Σε ό,τι αφορά ακριβώς την εικόνα μέσα στα νοσοκομεία. Κύριε Φλιτζάνη, για να μην κλείσει η αγορά, για να μην κλείσει πραγματικά και έχουμε παράπλευρες απώλειες όλη η ανθρώπινη δραστηριότητα, δεν έχει άλλο τρόπο. Ή θα εμβολιαστούμε όλοι. Ή θα πάρουμε μέτρα υγειονομικού χαρακτήρα. Σαφές. Όχι να κλειστούμε στα σπίτια μας. Σαφές. Κυρία Καπραβέλε, σε ό,τι αφορά μέσα την εικόνα στα νοσοκομεία, είπατε ότι διασωληνώνεται ανθρώπους εκτός ΜΕΘ. Είχαμε ακούσει ότι αναστέλλονται τακτικά χειρουργία. Στο δικό σας νοσοκομείο, τι ισχύει? Φυσικά αυτό, κύριε Φλιτζάνη. Όλο το δυναμικό του νοσοκομείου Παπα-Νικολάου αυτή τη στιγμή ασχολείται με τα COVID περιστατικά. Δηλαδή, δεν υπάρχει προσωπικό στα χειρουργεία, όχι δεν έχουμε χειρουργία ή δεν έχουμε ραντεβού. Αυτή τη στιγμή το νοσηλευτικό προσωπικό που είναι λίγο απασχολείται στα τμήματα COVID, στις μονάδες, εκεί που υπάρχουν δηλαδή, περιστατικά που έχουν... Δηλαδή, δύο λεφτά τώρα. Τρακάρω εγώ, λέμε τώρα, Τρακάρω εγώ, ας πούμε, όχι, και έρχομαι... Όχι, είναι έκτακτο, όχι τα τακτικά λένε. Κάτσε τώρα. Τρακάρω εγώ και έρχομαι και μου χρειάζεται εγχείρηση και μετά θέλω και μεθ. Θα βρω. Το νοσοκομείο Παπα-Νικολάου, κύριε Καμπουράκη, με πολύ μεγάλη δυσκολία έχει κρατήσει 12 κλίνες για τα τέτοια περιστατικά που λέτε. Και έχεις απόλυτο δίκιο, γι' αυτό και φωνάζουμε αυτή τη στιγμή. Δεν είναι μόνο τα περιστατικά COVID που έχουν οδηγήσει σε κατάρρευση το σύστημα υγείας. Το σύστημα υγείας κατέρευσε ολόκληρο. Δηλαδή δεν μπορούμε να εξυπηρετήσουμε και τους άλλους ασθενείς. Γι' αυτό κάτι, πρέπει γιατρέ, να μιλάμε αν εγώ για έχω αυστηρότερα μια μέτρα. Νεοπλασία, κάτι τέλος πάντων, έναν καρκίνο αρχικό κτλ. Και δεν έρθω να κάνω το τακτικό χειρουργείο και τα αφήσω 6 μήνες. Μετά από 6 μήνες που θα έρθω. Μπορεί να μην υπάρχεται. Ξέρετε, όταν ξεκινήσαμε το τρίτο κύμα, πριν το τρίτο κύμα. Ναι. Μετά το δεύτερο, που είχαμε αναβληθεί τα πάντα, πήγαμε να επικαιροποιήσουμε τις λίστες χειρουργείων. Ξέρετε πόσους βρήκαμε που είχαν πεθάνει. Α, από δηλαδή, αυτούς περιμένοντας ένα χειρουργείο. Από αυτούς περιμένανε ένα εγχείρηση. Χειρουργείο, κύριε Καμπουράκη. Δηλαδή, εδώ τα θέματα. Συγγνώμη, είναι πάρα κύριε πολύ σοβαρά. Καμπουράκη, αυτό που λέτε, δηλαδή εσείς πήρατε κάποιες λίστες από ανθρώπους που στο πρώτο ή δεύτερο κύμα περίμεναν να χειρουργηθούν και επειδή δεν υπήρχαν κρεβάτια, αυτοί οι άνθρωποι κατέληξαν, αυτό μας λέτε. Ναι, κύριε Σλιτζάνη, δεν άλλοι πήγαν οδηγήθηκαν. Γιατί θα κάνει εντύπωση. Άλλοι πήγαν και που είχαν λεφτά. Για πόσους ανθρώπους μιλάμε, κύριε Καπραβέλα. Και χειρουργήθηκαν και άλλοι που παίρναμε τηλέφωνο μας βρίζανε. Μας λέγανε τώρα μας θυμηθήκατε. Δυστυχώς χάθηκε. Ναι. Δηλαδή αυτό δεν το καταλαβαίνετε ότι οι αναβολές των χειρουργείων... Εμείς το καταλαβαίνουμε πλήρως. Πλήρως το καταλαβαίνουμε. Άρα επομένως, κοιτάξτε, όταν λέμε και φωνάζουμε, πρέπει οπωσδήποτε να πάρθουν μέτρα. Διότι η πίεση τεράστια που γίνεται και σε βάρος των υπολείπων νοσημάτων και των ασθενειών, που είναι ανήθικο, κυρία Φλιτζάνη, διότι οι μεν είχαν την τύχη να κάνουν το εμβόλιο και να προφυλακτούν και να προστατεύσουν τη ζωή τους, οι άλλοι είχαν την ατυχία να τους χτυπήσει ο χάρος χωρίς να τους ειδοποιήσει. Ναι. Τι θα γίνει? Γι' αυτό, ξέρετε, η κοινωνία δεν μπορεί να βρει άκρη και λέω μερικές φορές, γι' αυτό υπάρχει το κράτος. Το κράτος αυτή τη στιγμή πρέπει να κάνει μια παρέμβαση. Όχι εγώ και εσείς. Εμείς λέμε τα στοιχεία. Εγώ θεωρώ τον εαυτό μου σύμβολο του κράτους. Δεν κάνω καμία αντιπολίτευση.
Αυτή τη στιγμή μα λέω. Τι αντιπολίτευση, δεν σου πει κατάσταση... αντιπολίτευση. Θα σε κατηγορήσει κανεί για αντιπολίτευση. Πάντω, κύριε Καπραβέλο, για να κλείσουμε τώρα. Κύριε Καπουράκη, για να κλείσουμε. Πού να το φανταζόσουν, γιατρέ μου. Επειδή είχαμε τώρα την τύχη, εμεί πρωτοβγάλαμε, α πούμε. Πού να το φανταζόσουν και την πρώτη μέρα που βγαίνε σε τούτη εδώ την εκπομπή. Αυτό. Τι ναι, θα ακολουθούσε και πόσο φίρμα θα γινόσουν και εσύ και όλοι οι υπόλοιποι στο μόνο πράγμα που δεν θέλατε. Η κυρία Φλιτζάνη φταίει που με βρήκε. Ναι. Ναι. Με βρήκε κύριε τότε. Καβραβέλε, να σας βρουν οι ασθενείς σας, να σας βρουν οι άνθρωποι που σας χρειάζονται. Μια και νύχτα εφιαλτική όπου δεν μπορούσαμε πραγματικά ούτε τα πόδια μας ορίζαμε. Ναι. Δεν ξέρω πόσους ασθενείς είχαμε χάσει στο δεύτερο κύμα. Τότε. Έντρομοι κι εμείς από τη σφοδρότητα, γιατί εκεί δεν υπήρχε το εμβόλιο. Εκεί έρχονταν ναι. και χάναν τη ζωή τους στα εξωτερικά ιατρία. Ήταν μια τρομακτική, καταεφιαλτική εικόνα. Τώρα τουλάχιστον, κύριε Καβουράκη, έρχονται καταρχάς σταδιακά. Δεν υπάρχει αυτή η έκρηξη. Αλλά τότε, γιατρέ μου, βγαίναμε στα μπαλκόνια και σας χειροκροτούσαμε. Ενώ τώρα μπαίνω άλλος και έχετε κατά πάνω και λες αυτός θα με βρήσει. Να μου κάνει μήνυση. Αυτό, τώρα είχαμε πει πράγμα. Πραγματικά, γι' αυτό όταν το αφήνεις ένα θέμα και σέρνεται και αρχίζει παραπληροφόρηση και αρχίζει ο ένας λέει το μακρύ του και το κοντό του. Πραγματικά καθόμαστε τώρα και συζητάμε για το εμβόλιο που έπρεπε όσοι γιατροί συνταγογραφούν φάρμακα πάνω από 60 χρόνια είναι σπάνιο να μην παίρνεις ένα φάρμακο. Ναι. Δεν πείθουν αυτοί οι γιατροί. Όλους το πρώτο που πρέπει να συνταγογραφήσουν είναι αυτό που πρέπει να παρακινήσουν είναι το εμβόλιο. Κύριε Καπραβέλη, από θέμα το οξυγόνο υπάρχουν. Κοιτάξτε, το έχετε αναδείξει πολλές φορές. Τελειώνει πολύ γρήγορα, κύριε Αφιτζάνη, αλλά το νοσοκομείο, γιατί πραγματικά είναι η τραγική κατάσταση. Οι ανάγκες σε οξυγόνο είναι πάρα πολλές και εκεί που γεμίζαν οι δεξαμενές μας κάθε 10 και 15 μέρες, τώρα κάθε και 2-3 μέρες χρειάζεται να γεμίσουν οι δεξαμενές. Προς Θεού όμως, οξυγόνο υπάρχει στην Ελλάδα, υπάρχει ωραία. Σε διάθεση. Άρα απλά πρέπει να υπάρχει ένας προγραμματισμός από τα νοσοκομεία, ώστε να το προμηθεύονται γρήγορα. Να είστε καλά, σας γιατρέ μου. Ευχαριστούμε πολύ και κουράγιο. Κουράγιο γιατί έρχονται μέρες που... Πότε είναι η επόμενη εφημερία. Να είστε καλά. Η εφημερία επόμενη λέω πότε είναι. Σήμερα κύριε Καπουράκη. Τι καλά τότε. Χαιρετίζουμε. Πήγε να ξεκουραστείς καμιά ώρα γιατρέ. Πώς θα τελειώσουμε. Πήγε να ξεκουραστείς καμιά ώρα γιατί δεν σε βλέπω καλά. Καλημέρα. Ευχαριστούμε πολύ.